Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω άλλο ένα βίντεο με Minecraft Pocket Edition, το επεισόδιο 3. Λοιπόν, όπως βλέπετε έχω το skin μου, εγώ τη Βασίλισσα, εδώ πέρα τη Georgia Whitey. Για πάμε λοιπόν να παίξουμε Georgia's Whitey YouTube World. Πάμε. Περιμένετε λίγο μέχρι να φορτώσει, θα κάνω pause. Ορίστε παιδιά, εδώ είμαστε το σπίτι μας. Λοιπόν, τώρα το πράγμα που θα κάνουμε, όπως βλέπετε είναι και μέρα ευτυχώς. Θα βάλουμε ένα ξύλο εδώ πέρα. Εδώ. Γιατί δεν έχω να φτιάξω, οπότε δεν πειράζει. Πάμε λοιπόν να μαζέψουμε λίγο τροφή με το σπάθι, όχι με αυτό. Γιατί αυτό το έχουμε χρησιμοποιήσει. Και κιόλας πρέπει να μαζέψουμε 3 πρόβατα για να φτιάξουμε και ένα κρεβάτι να κοιμόμαστε. Ορίστε, μια χαρά. Πιο πολύ θέλουμε κρεβάτι κιόλας. Έτσι κι αλλιώς, εντάξει, θέλουμε και τροφή. Αλλά εντάξει, θέλουμε πιο πολύ να κοιμόμαστε το βράδυ. Για να περνάει γρήγορα το βράδυ και να μην κάνουμε πάνω στο βίντεο και άλλα τέτοια. Τώρα έχουμε ένα πρόβατο, τώρα ψάχνουμε για άλλα. Έχουμε και ένα άλογο εδώ. Θα το σκοτώσουμε και πιστεύω θα μας δώσει πάρα πολύ τροφή. Αυτό είναι μικρό, δεν θα το σκοτώσω. Θα σκοτώσω μόνο το μαύρο που θα μας δώσει πιο πολλά, που είναι μεγάλο κιόλας. Μας έδωσε αυτό που δεν τρώγεται. Απλά τέλος πάντων μπορεί να μας κάνει κάτι κι αυτό. Ένα γουρουνάκι. Μια χαρά για τροφή. Πού πας καλέ μου? Τέλος πάντων για την τροφή θα τα κάνω όλα αυτά. Να, μας έδωσε 2 τέτοια, πώς τα λένε αυτά δεν ξέρω. Αλλά όπως τα λένε μας έδωσε 2 τέτοια. Το σπίτι μας. Πού είναι το σπίτι μας καλέ? Να το. Τέλος πάντων παιδιά, για πάμε λοιπόν να δούμε ένα προβατάκι. Να κατέβω παιδιά εκεί κάτω. Ας κόψουμε αυτό τώρα. Το πήραμε το πρόβατο. 2 πρόβατα, εντάξει. Τι! Έχουμε αξίνα. Τι! Δεν είχαμε πάρει. Τέλος πάντων παιδιά, θα κάνω λίγο pause στο βίντεο μέχρι να... μάλλον θα τα κάνουμε όλα μαζί. Θα βάλουμε το crafting table λοιπόν εδώ. Εδώ. Μια ξύνα. Αυτό. Το τσεκούρι έχουμε. Τέλος πάντων παιδιά. Το σπάμε και έτσι το crafting table. Λοιπόν, δεν έκανα και κακό που κατέβηκα μέχρι εδώ. Απλά για να μαζέψουμε πρόβατα το έκανα. Είδατε πόσο γρήγορα τα κόβει. Ενώ με το σπαθί ή με τα άλλα εργαλεία ή χωρίς τίποτα δεν μαζεύεται πολύ εύκολα. Τώρα τι κάνω εδώ παιδιά? Ανέβω από εδώ πέρα. Παιδιά, τι κατέβηκα εδώ κάτω? Έτσι ας υπάρχουν πόσα πρόβατα. Λοιπόν, θα κάνω λίγο πάνω στο βίντεο παιδιά, έτσι και θα περάσει η ώρα έτσι. Όταν φτάσω πάνω, θα ξεκινήσω πάλι το βίντεο. Θα τα πούμε σε λίγο. Παιδιά, επιτέλους ανέβηκα. Δεν μπορείτε να φανταστείτε πόση ώρα έκανα. Κοιτάξτε. Μέχρι να τα σκάψω όλα αυτά.
Πάντως εδώ μπορεί να κάνουμε και mining, αλλά όχι τώρα. Πρέπει να φτιάξουμε κρεβάτι και μπορεί να το κάνουμε μετά. Άλλο ένα θέλουμε. Περιμένετε λίγο. Μου τύχε μια δουλειά τώρα και θα κάνω λίγο pause στο βίντεο. Παιδιά, πήσα τη δουλειά μου και όπως βλέπετε βραδιάζει εδώ πέρα και δεν έχουμε βρει κρεβάτι. Περιμένετε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, βράδιασε, δεν πρόλαβα. Πήγα μέσα στο σπίτι. Βέβαια, σκότωσα και ένα ζόμπι τώρα. Τέλος πάντων, παιδιά, ένας τοξότης εκεί. Αν τον είδατε εσείς, δεν νομίζω. Θέλω τώρα να βρω ένα πρόβατο. Παιδιά, δεν έχει πρόβατο, οπότε θα κάνω λίγο πάω στο βίντεο, όπως σε όλα τα βίντεο που έχω κάνει, να ξημερώσει. Και θα τα πούμε σε λίγο. Λοιπόν, ξημέρωσε όπως βλέπετε. Επιτέλους ξημέρωσε και πόση ώρα να πέρασε. Πάμε λοιπόν να μαζέψουμε το προβατάκι μας. Βέβαια μπορεί να έχει και άλλα ζόμπι. Τέλος πάντων, εμείς έχουμε τα σπαθιά. Και όλα στο βράδυ πόσα ζόμπι πρέπει να σκότωσε? 4, ναι. Ένα άλογο έχει εκεί. Να και το κρύπο όμως δεν θα το οδηγήσω στο σπίτι μου γιατί θα το χαλάσει. Και μετά σιγά μην το ξαναφτιάξω. Όχι, τι έκανα. Ένα γουρνά. Να το πρόβατο. Όχι ρε φίλε, και δεν έχω το σπαθί. Τέλος πάντων, να προσπαθήσουμε. Καλά τώρα. Πόση ώρα πρέπει? Μακάρι να είχα το σπαθάκι μου. Να το. Ναι, μου το έδωσε. Πάω λοιπόν να πάρω τα πράγματά μου τώρα. Από εδώ είναι, ναι, από εδώ είναι, το θυμάμαι αυτό. Να το σπίτι. Πάμε λοιπόν τώρα να πάρουμε τα πράγματά μας. Πού έσκασε τώρα αυτό? Να τα, εκεί είναι τα πράγματά μου. Ναι, θα φτιάξουμε κρεβάτι. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη, παιδιά. Έχω και κάποια cobblestone εδώ. Να και τα δύο πρόβατα. Εδώ πέρα. Α, έχει και ένα σπαθί κάτω. Θα τα πάρω και τα dirt για καλό και για κακό. Γιατί κάποιες φορές θα μας χρειαστούν. Και ένα άλλο ξέχασα. Α, εντάξει. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε το κρεβάτι μας. Να δω το σπίτι. Πάμε. Και εδώ θα τελειώσει και το επεισόδιο. Μετά θα έχει και κόμπλησο να κάνουμε σπαθιά και τέτοια. Πάντως εμείς θέλουμε, τι θέλαμε να φτιάξουμε? Κρεβάτι. Πού είναι το κρεβάτι? Δεν θέλει μόνο 3 πρόβατα. Ω, καλά. Κιόλας... Τι έχω? Καλά, πάμε να μαζέψουμε ξύλα, παιδιά, γιατί θα μου την βρήσει τώρα. Το τσεκούρι έχουμε. Καλά, καθόλου καλό δεν είναι ο κόσμος. Έχουμε και άλλο crafting table.
Τώρα λοιπόν, θα φτιάξουμε τέτοια. Να το κρεβάτι! Ωραία, να το στολίσουμε. Εδώ θα το βάλουμε. Και θα ανεβαίνουμε εδώ και θα φτιάξουμε ό,τι θέλουμε στο κάθε table. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like. Και άμα θέλετε να βλέπετε και άλλα βίντεο, μάλλον να ενημερώνεστε πρώτοι στα βίντεο που ανεβάζω, κάντε ένα subscribe. Γεια σας, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.